αυτά που ακούμε στην πατρίδα μας κιόλας. Σερνόμαστε σε μια τροχιά παρακμής, φθοράς και δυστυχώς πρέπει να το πω με το αληθινό του όνομα, διαφθοράς. Η δυσοσμία είναι ανυπόφορη, εξορκισμοί για καταπολέμηση της διαπλοκής σε μια πιο σύγχρονη ορολογία των ταβατζίδων, δυστυχώς αφήνουν πολύ δύσπιστο και δικαιολογημένα τον ελληνικό λαό. Ο λαός καταλαβαίνει. Χρυσή, λένε την χρυσόμυγα, και όμως είναι μύγα. Μεγάλα λόγια αν ακούς, να περιμένεις λίγα. Χρυσή λένε τη χρυσόμυγα και όμως είναι μύγα. Η ευθύνη της πολιτικής τάξης βεβαιότατα είναι μεγίστη. Η πολιτική τάξη είναι αυτή τους οποίους ονομάζει εξειδικευμένη τάξη ο Νόαμ Τσόμσκι, των πολιτικών και των παρατρεχάμενών τους. Η ευθύνη τους είναι μεγίστη, δεν χωρεί αμφιβολία. Τους μας είναι μεγίστη. Αλλά δεν είναι ανεύθυνοι οι πολίτες, η κοινωνία των πολιτών. Η κοινωνία των πολιτών πρέπει να κάνει την αυτοκριτική της. Πρέπει να σκεφτεί πώς χρησιμοποιεί κάθε φορά, καθώς σπανίως καλείται να κάνει χρήση μιας μοναδικής δυνατότητας να επιλέξει τους άρχοντές της. Πώς χρησιμοποιεί αυτό το δικαίωμα. Όταν οι αρχαίοι Αθηναίοι παρεπονούνται στον μεγάλο νομοθέτη τους, τον Σόλωνα, εκείνος τους είπε αυτή τη βαριά κουβέντα για τους άρχοντες που είχαν ανεχθεί ή που είχαν επιλέξει. Εμείς τούτους ευξήσατε, εσείς τους κάνατε μεγάλους και τρανούς και έχετε επομένως την ευθύνη. Όταν διαμαρτύρονται οι πολίτες για τις πράξεις και τις παραλήψεις της ηγεσίας τους, πρέπει να είναι σε θέση να κάνουν πρωτίστως την αυστηρή αυτοκριτική τους. Εμείς στη Δημοκρατική Αναγέννηση είμαστε ακόμη ένα μικρό πολιτικό κίνημα. Οι τελευταίες εκλογές μας έφτασαν, μας πρόλαβαν στην αφετηρία μας, στην ακίνησή μας, για να χρησιμοποιήσω ένα ρήμα του αείμνηστου Φλωράκη, δεν προκάναμε να φανούμε και να ακουστούμε. Συνεχίζουμε και επιμένουμε και έχω την αίσθηση ότι σωστά το κάνουμε, να συνεχίζουμε και να επιμένουμε. Δεν θα κάνουμε πίσω. Θα επιτελέσουμε στο ακέραιο το καθήκον μας απέναντι στις αξίες της ζωής, τις οποίες πρεσβεύουμε, στις διαχρονικές αξίες του ελληνισμού, την τιμιότητα που είναι είδος δυστυχώς ουσιώδες εν ανεπαρκία, την πίστη των πατέρων μας και την πατρίδα, η οποία συχνά από πολλούς θεωρείται ποινικόν αδίκημα να την απεκαλεστεί κανείς. Θέλουμε να πούμε στο λαό μας, να του εμπνεύσουμε την αυτοπεποίθηση. Θέλουμε μια Ελλάδα αξιόπιστη και δυνατή και μπορούμε οι Έλληνες να κάνουμε αυτή την Ελλάδα την δυνατή και αξιόπιστη. Καλωσορίζω και τον Υφυπουργό Αθλητισμού, τον Γιάννη Ιωαννίδη, στην εκδήλωσή μας. Πιστεύουμε στην ανάγκη ενός ισχυρού έθνους κράτους. Την σήμερον ημέρα, μόλις είναι ανάγκη να σας υπενθυμίσω ότι
η κρατούσα τάξη πραγμάτων είναι εναντίον του έθνους κράτους, διότι αυτός ο θεσμός εγγυάται τις διαχρονικές αξίες των εθνών και των λαών και κάποιοι, οι ισχύοντες διεθνώς, δεν το θέλουν αυτό το πράγμα, το θεωρούν εμπόδιό τους. Πιστεύουμε σε ένα δυνατό κράτος πρόνοιας και πιστεύουμε ότι όλη η συζήτηση που διεξάγεται συχνά για το περίφημο ασφαλιστικό πρόβλημα παρακάμπτει την ουσία του θέματος. Είναι βέβαιο ότι οι οικονομίες των χωρών, ας πάρω τυπικά τις οικονομίες των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και φυσικά και της Ελλάδος μέσα σε αυτές, είναι οικονομίες οι οποίες κάθε χρόνο έχουν μία ελάχιστη αύξηση του ακαθαρίστου εθνικού προϊόντος στις 2,5 μονάδες. Αυτές οι 2,5 μονάδες εγγυώνται για τα προσεχή ορατά χρόνια. Οι Γάλλοι έχουν κάνει μία αναλογιστική μελέτη. Σήμερα το ακαθάριστο εθνικό προϊόν της Γαλλίας είναι 1,6 τρισεκατομμύρια ευρώ και για τις συντάξεις πηγαίνει το 0,2 τρισεκατομμύρια ευρώ. Σε 20 χρόνια στη Γαλλία το ακαθάριστο εθνικό προϊόν θα έχει διπλασιαστεί στο 3,2 τρισεκατομμύρια ευρώ και η συμμετοχή των συντάξεων θα είναι 0,6 τρισεκατομμύρια ευρώ. Εάν σήμερα στις υπόλοιπες μη συνταξιοδοτούμενες τάξεις της κοινωνίας στη Γαλλία απομένει το 1,4 τρισεκατομμύρια ευρώ, σε 20 χρόνια θα απομένουν τα 2,6 τρισεκατομμύρια ευρώ. Κατά συνέπεια, η αναφορά σε συγκεκριμένη κακοδαιμονία των ταμείων παρά τα κατά συρροήν σφάλματα και εγκλήματα περί τα αποθεματικά των ταμείων τα οποία έχουν επισυμβεί, αυτή η αναφορά είναι έξω από την ουσία του πραγματικού ζητήματος. Πιστεύουμε στην φορολόγηση των εχόντων και κατεχόντων. Θέλουμε, βλέπω εδώ τον πρόεδρο των Πολυτέχνων και σκέφτομαι πόσο το δημογραφικό πρόβλημα αυτής της χώρας έχει ήδη φτάσει στο μη περαιτέρω, στο 0,9 του παιδιού ανά γυναίκα. Ό,τι πιο εφιαλτικό μπορεί να υποθέσει κανείς. Ζητούμε κίνητρα, αληθινά και ουσιαστικά και αποτελεσματικά κίνητρα για την οικογένεια. Το περιβάλλον έχει πληγεί βαθύτατα διεθνώς και στην Ελλάδα. Η ισχυρή της γης, όπως αποδείχθηκε από την πρόσφατη διάσκεψη του Μπαλί, Αμερικανοί και Κινέζοι δεν δείχνουν διατεθειμένοι να προβούν στους αναγκαίους περιορισμούς της εκροής διοξιδίου του άνθρακος στα επόμενα 10-15 χρόνια. Χρειάζεται ένας ξεσηκωμός και μία επανάσταση σε όλες τις χώρες, διότι αλλιώς με μαθηματική νομοτέλεια η γη δεν θα υπάρξει τα επόμενα λίγα χρόνια και η ζωή στον πλανήτη θα είναι βαθύτατα διαφορετική εάν εξακολουθεί να υφίσταται. Δεν χωρεί αμφιβολία ότι υπάρχουν πολλά και μεγάλα προβλήματα. Τα νέα παιδιά μας είναι η προτίμηση της ανεργίας, του φάσματος της ανεργίας και βεβαίως η επιλογή αυτού του φοβερού διεθνούς εγκλήματος των ναρκωτικών. Όσα μέτρα και αν λαμβάνονται κατά καιρούς είναι μέτρα τα οποία είναι αναξιόπιστα και δεν έχουν δώσει λύση, γιατί τα κράτη δεν θέλουν να θέσουν εις τους τύπους των ύλων τα σχήραστον και να πάρουν αποφασιστικά μέτρα τα οποία κοστίζουν στην άρχουσα τάξη κάθε φορά. Θέλω να πω φυσικά ορισμένες σκέψεις